Είναι έμφυτη στον άνθρωπο η διάθεση να προοδεύει. Δώρο Θεού που έχει την αρχή του σε αυτή τη δημιουργία του. Τον έπλασε ο Παντοκράτορ Κύριος κατ' εικόνα και ομοίωση. Έχει δηλαδή την τάση όχι απλώς να επιδιώκει το καλύτερο, αλλά να φτάσει στο τέλειο. Δεν υπάρχει όριο στους οραματισμούς και τις προσπάθειες του ανθρώπου. Δεν υπάρχει εμπόδιο ούτε φραγμοί που να είναι ικανοί να τον κρατήσουν σε αδράνεια. Πάντα δυνατά το πιστεύονται. Γιατί και αυτά που για τον άνθρωπο είναι αδύνατα και εκατόρθωτα, δυνατά εστί παρά το Θεό, αρκεί να συμπίπτει σε αυτό το Άγιο θέλημά του και το δικό μας θέλημα. Σε αυτή την τάση φυσικό επακόλουθο έρχεται να παρατηρείται ανάμεσά μας μια άμυλα, ένας συναγωνισμός. Ποιος περισσότερο θα πετύχει, ποιος θα φτάσει ψηλότερα, ποιος θα πλησιάσει πιο πολύ το Θεό, ποιος θα αποδειχθεί καλύτερος. Μεγάλος στην αρετή και τη γνώση, πρώτος ανάμεσα στους άλλους. Αυτό το κίνητρο και η επιθυμία του πρωτείου χαρακτηρίζει όλες τις ηλικίες, όλες τις μορφές της ζωής μας, επαγγελματίες, επιστήμονες, τεχνικούς, υπαλλήλους, εργάτες του πνεύματος, αλλά και απλούς τεχνίτες, όλοι αυτοί με όραμα του πρωτείου ζουν. Στον αγώνα της επιβιώσεως, στις υλικές επιδιώξεις της καθημερινής ζωής, ποιος δεν θέλει να διακριθεί και να αναδειχθεί πρώτος? Μα και στους πνευματικούς αγώνες και στις αρετής στην επιδίωξη δεν λείπει αυτός ο εσωτερικός πόθος, να πρωτεύσει κάποιος, να αναδειχθεί άριστος. Η αμαρτία βεβαίως δεν άφησε ανέγκυχτο και αυτό το θεϊκό δώρο, το διέστρεψε ή το ενόρυψε. Συναγωνίζονται πολλοί να αναδειχθούν, να διακριθούν στην κακία. Ποιος θα σταθεί περισσότερο ανήθικος, ποιος θα πρωτεύσει σε εκδηλώσεις κακίας, ανεσχυντίας, ανέδειας και αφθάδειας. Ο ευγενής θεωρείται αδύνατος, ο καλός θεωρείται βλάκας και τον συναγωνισμό για την πνευματική πρόοδο τον έχει επηρεάσει η αμαρτία. Από επιθυμία για διάκριση και επιτυχία ιδανικών κατάντησε επιστράτευση δυνάμεων, εκμετάλλευση μέσων και αδυναμιών για προβολή εγωιστική, συμφέροντα και επίδειξη, υλικό για υποκρισία, τρόπος μειώσεως των άλλων συναγωνιστών, εξουθένωση αγνών ιδεολογιών και τίμιων αγωνιστών της ζωής για την προσωπική ικανοποίηση και αυτοδιαφήμιση. Πάντα όμως υπάρχει ο σωστός δρόμος. Το δύσκολο μονοπάτι, λίγοι το βαδίζουν. Είναι κουραστικός ο ανήφορος. Οι εξωτερικές επιτυχίες εντυπωσιάζουν. Της ψυχής τα επιτεύγματα και της αρετής τα πρωτεία μένουν στην αφάνεια, δεν είναι της μόδας. Προτιμά ο σύγχρονος άνθρωπος να θυσιάζει την εσωτερική ικανοποίηση για τα επιφανειακά, τα επιπόλαια που γυαλίζουν, που φαντάζουν. Επιζητεί τη δημοσιότητα και τα εύκολα χειροκροτήματα. Αλλά αυτό που δίνει ικανοποίηση βαθιά στον άνθρωπο και γεμίζει με αγαλίαση την πνευματική του ύπαρξη είναι της ψυχής του το γαλήνεμα, της συνειδήσεώς του η ηρεμία. Και αυτό έχει βάση στις σχέσεις μας με το Θεό, είναι απόρρια της ειλικρινούς και τίμιας προσπάθειάς μας να επιτελούμε τα καθήκοντά μας, να ευθυγραμμίζουμε την πορεία μας με τις συνειδήσεώς μας τις υποδείξεις. Ο Θεός και η συνείδηση
να είναι πάντα οι δύο πόλοι που θα κατευθύνουν το βίο μας. Είναι αυτό το αίσθημα του μεγαλείου που τρέφει την ψυχή και τη φέρνει πιο κοντά στο Θεό. Το βίωμα της θυσίας για κάποια ανώτερη απόλαυση. Η γεύση της εσωτερικής και μόνιμης χαράς που χαρίζει η φορά προς την τελειότητα. Μόνο που η απόκτηση αυτών των μεγάλων συγκινήσεων δίνεται σε εκείνους που ακολουθούν αυτόν τον μεγάλο πνευματικό νόμο, έτσι όπως μας τον δίδαξε ο Κύριος. «Όσε αν θέλει γενέστε μέγας εν ημίν, έστε ημών διάκονος. Και όσε αν θέλει ημών γενέστε πρώτος, έστε πάντων δούλος». Τι περίεργη αλήθεια η σκέψη του Θεού, διαφορετική από την συνηθισμένη ανθρώπινη λογική. Για να ανέβεις ψηλά πρέπει να επιδιώξεις τα ταπεινά, αλλά τα άγια, τα τέλεια. Για να ανοιχτείς πρώτος πρέπει να διαλέξεις τις τελευταίες θέσεις. Για να ζήσεις ανάγκη να θυσιαστείς. Για να δοξαστείς απαραίτητο να αποφύγεις τη δόξα και να επιδιώξεις την αφάνεια. Αν δεν προσφέρεις, δεν πρόκειται να λάβεις. Απαραίτητη προϋπόθεση για την προσωπική μας ικανοποίηση η υλική και πνευματική προσφορά για τους άλλους. Αλλά προσφορά δίχως να κρατάμε λογαριασμούς. Τι έδωσα, πώς και εγώ σε αυτήν κτλ. Να το αληθινό πρωτείο, το πρωτείο της αγάπης, το πρωτείο της θυσίας. Μας καλεί σε ένα συναγωνισμό. Μακάριον εστί διδώνε μάλλον ή λαμβάνει. Στην άμυλα ποιος θα προσφέρει πιο πολλά. Ήξερε ο Κύριος πως αυτό είναι η τροφή και η απόλαυση της ανθρώπινης ζωής. Σκεφτήκαμε αλήθεια τι θα ήταν ο κόσμος μας αν πριτάνευε αυτή η αρχή. Θα έλειπαν τα μίση, οι έχθρες. Άγνωστες θα ήταν οι αδικίες και οι παράλογες απαιτήσεις. Θα ήμασταν μια κοινωνία καλοσύνης και αγάπης. Ο καθένας θα συναγωνιζόταν με τον άλλον ποιος θα δώσει περισσότερα. Ένα συναγωνισμός αδελφοσύνης και ολοκληρωμένης προσφοράς. Ποιος θα υποχωρήσει πρώτος για την επικράτηση της ενότητας και της ειρήνης. Μην περιμένουμε να κάνουμε άλλη την αρχή. Πρώτοι ας ξεκινήσουμε να βρεθούμε σε αυτό το δόσιμο της προσφοράς και της αγάπης και να ξέρετε ότι τιμή και δόξα ανήκει στους πρωτοπόρους της θυσίας. Τιμή και δόξα ανήκει και στο πνευματικό ανάστημα μιας μεγάλης γερόντισσας, μεγάλης αρχόντισσας της εποχής μας, της γερόντισσας Γαβριηλίας. Στη ζωή της ο χάρτης του πλανήτη έγινε 2 χέρια ανοιγμένα, οικετεύοντα την εσπλαχνία του Θεού. Μια αδιάκοπη προσευχή, αλλά και μια αδιάκοπη δράση. Όπου ο πάσχων άνθρωπος και αυτή εκεί. Κάθε της βήμα ένα πνευματικό άθλημα, χωρίς να λογαριάζει κόπο ή χρόνο. Αυτή η αρχόντισσα της Κωνσταντινούπολης ανυψώθηκε ταπεινώνοντας εαυτήν όσο ελάχιστη. Ένα πράγμα πρέπει να γνωρίζουμε. Η παρουσία του Χριστού δεν βρίσκεται σε συγκεκριμένο γεωγραφικό μήκος ή πλάτος. Ο Χριστός είναι παντού. Ο Χριστός είναι και στην Αθήνα, είναι και στις Ινδίες, είναι και στην Αμερική, είναι και στην Αφρική. Και συγχρόνως. Και η αείμνηστη γερόντισσα αυτό το κατάλαβε και το ένιωσε. Έλεγε 3 πράγματα χρειαζόμαστε. Πρώτον πίστη, δεύτερον πίστη και τρίτον πίστη. Ας έχουμε λοιπόν παντού και πάντα την ευχή της. Αδελφέ μου, όποιοι
όποια θέση και αν κατέχει στην κοινωνία, επιστήμον, βιοπαλαιστής, επιχειρηματίας, εργάτης, υπάλληλος, αγρότης, κληρικός, λαϊκός, πατέρας, σύζυγος, κόρη, νοικοκυρά, είναι αδιάφορο. Κι αν πέτυχες υψηλά αξιώματα και πλούτη και αν παλεύεις για να αντιμετωπίσεις τα καθημερινά σου προβλήματα, δεν έχει σημασία. Καλείσαι και εσύ να γίνεις ηγετικό στοιχείο στην κοινωνία. Αν η μόρφωση και η θέση σου του καλεί, ένας λόγος παραπάνω. Κατευθυντήρια γραμμή της ζωής του Κυρίου ήταν να ζει ως διακονών. Υπηρετώντας συνεχώς τον άνθρωπο, ακολούθησε την και εσύ αυτή την επιταγή. Αναδεικνύει πραγματικούς ηγέτες. Μην ξεχνάτε, όσοι αν θέλει εν ημίν γενέστε μέγας, έστε πάντων δούλος γέννητος.